διακινήσεως του προϊόντος της Μικράς Ασίας, συσσωρεύοντας πλούτο από αυτή τη δραστηριότητά της. Στα καλά όμως αυτής της περίοδου υπάρχουν και άσχημα, αφού η Σμύρνη απετέλεσε ένα ιονί όμηρο των Οθωμανών στις κρίσεις, εντάσεις και πολέμους με τον κορμό της Ελλάδος, πληρώνοντας το τίμημα με βιαιότητες, διώξεις και θανάτους. Να αναφέρω τα ορλοφικά του 1770-1773, την Επανάσταση του 1821, τον ατυχή ελληνοτουρκικό πόλεμο του 1897, τους Βαλκανικούς πολέμους του 12-13, το Πρώτο Παγκόσμιο Πόλεμο, τη Μικρασιατική Εκστρατεία και τελικά την καταστροφή του 1922. Σας ευχαριστώ εκ μέρους της Σμύρνης για την τιμή και την ανάμνηση. Θα ήθελα να ασχοληθώ για λίγο με ένα ζήτημα ζωτικής σημασίας, το οποίο έχει αρχίσει τελευταία να ανακυκλώνεται. Είναι μέσα στους σκοπούς και επιδιώξεις της Ενώσεως Μυρναίων, στο τρίτο τμήμα, όπως αναφέρθη προηγουμένως. Αφορμή μου έδωσε το πρόσφατο Διεθνές Συνέδριο της Κεσαριανής, κατά το οποίο ομιλητές λίγοι, μερικοί με τραντακτά ιστορικά και ηρωικά ονόματα, προσπάθησαν να αμφισβητήσουν το γεγονός ότι στη Μικρασία έγινε γενοκτονία των χριστιανικών πληθυσμών από τους νεότουρκους και τους κεμαλιστές. Είναι μια προσπάθεια αυτόκλητων, οι οποίοι έχουν αναλάβει να αναπλάσουν την ελληνική ιστορία με κίνητρα κατ' επίφαση επιστημονικά, ασαφή και με χρηματικές επιχορηγήσεις, οι οποίες δεν είναι δυνατόν να ελεγχθούν. Έτσι, μία χούφτα ανθρώπων επιχειρεί να αλλοιώσει και διαστρεβλώσει την ιστορία μας με επιχειρηματολογία η οποία στηρίζεται σε αυθαιρεσίες και λυπή ή απολύτως αγνοούμενα πραγματικά και ιστορικά στοιχεία. Δεν κάνω επώνυμη αναφορά σε αυτούς, γιατί κάθε φορά που τους αναφέρουμε, τους κάνουμε ακόμα πιο πολύ επώνυμους. Γνωστή η εξέλιξη κυρίας, η οποία εκπροσωπεί στη Βουλή των Ελλήνων τους 1000 οπαδούς ομοειδεάτες, δηλαδή με μαθηματικούς όρους το 1/1000 του εκλογικού σώματος, η οποία θεωρεί ότι πρέπει να επιβάλλει στη συντριπτική πλειοψηφία του ελληνικού λαού άλλο τρόπο ιστορικής μνήμης. Σε μια ομιλία που έκανε ο πρόεδρος πριν από 1 χρόνο, χρησιμοποίησε έναν όρο, τον οποίο εγώ έχω αποδεχτεί πλήρως. Μίλησε για γενοκτονία της μνήμης. Και αυτό για να μην στενοχωρήσουμε την Τουρκία, τον μοιραίο θήτη του ελληνισμού, ο οποίος τον ξερίζωσε από την κοιτίδα των ιδεωδών, του πολιτισμού, των επιστημών, του θεάτρου και της τέχνης, της ποιήσεως, της αθλητικής άσκησης, της ιατρικής, της τέχνης, της μουσικής, για να αναφέρω μερικές από τις δραστηριότητες των χριστιανικών πληθυσμών της Μικράς Ασίας. Πραγματικά σας λέω ότι δεν με ενδιαφέρει καθόλου το τι θέλει η Τουρκία και δεν εξισώνω το θήτη με το θύμα. Με ενοχλεί και με εκνευρίζει η ασέβεια προς τα εκατομμύρια των νεκρών, η ιστορική ανεπάρκεια των αναθεωρητών ιστορικών, βάλτε το σε εισαγωγικά ημί αυτό, οι οποίοι δεν σέβονται ιστορικά αποδεδειγμένες αλήθειες, δεν υπολογίζουν θεσμούς, οι οποίοι έχουν αποφανθεί πάνω σε αυτό το ζήτημα, δεν σέβονται τα εκατομμύρια των νεκρών των προγόνων τους και κυρίως δεν σέβονται τον εαυτό τους. Για να μην γίνομαι αυθαίρετος στην επιχειρηματολογία μου, θα ήθελα έτσι πρόχειρα να αναφέρω μερικές αλήθειες, χωρίς να είναι εξαντλητικές του θέματος, οι οποίες πιστοποιούν τη γενοκτονία. Κάνω μια παράθεση εδώ. Πριν από λίγο καιρό μου ζητήσανε ένας κρατικός φορέας να πάω να μιλήσω για τη γενοκτονία. Και δέχτηκα. Στο δρόμο
μου τηλεφώνησε και μου λένε, κοίταξε, μην πούμε για τη γενοκτονία, να πούμε για το ξεριζωμό. Τους εξήγησα ότι ο ξεριζωμός είναι βοτανική έννοια. Μπορεί να έχει μία διάσταση πολιτική, αλλά νομική συνέπεια δεν έχει. Ο Οργανισμός Ηνωμένων Εθνών, με το 206 απόφαση του, γνωστά για τους νομικούς εδώ τους παρισταμένους, έχει καθορίσει για αυτό το συγκεκριμένο έγκλημα της ανθρωπότητας ορολογία και τη λέει γενοκτονία, από το ελληνικό γένος και το λατινικό σίδε. Genocide λέγεται σε όσους έχουν την ευκαιρία να μιλάνε αυτή τη γλώσσα. Και βέβαια, επειδή επέμεναν, δεν έκανα την ομιλία. Η γενοκτονία, επομένως, λένε ότι έγιναν 3 νομοθετικές πράξεις, 2 νόμοι και ένα προεδρικό διάταγμα του ελληνικού κράτους. Προεδρικό διάταγμα το 304 του 2001 και νόμοι 2193 του 1994 και 2645 του 1998. Έχει λάβει θέση δηλαδή το κράτος με τους εκπροσώπους, τους διαπρεπείς εκπροσώπους οι οποίοι και σήμερα μας θυμούν. Γενοκτονία λέει ότι έγινε η απλή αριθμητική, η οποία διευκρινίζει ότι στην Οθωμανική Αυτοκρατορία, σύμφωνα με στοιχεία που ελήφθησαν υπόψη κατά τη διάσκεψη Παρισίων Σευρών, τα οποία στηρίζονται σε πρόσφατη μελέτη του Πανεπιστημίου της Βόνης του 1986, τα οποία πιστοποιούν τα στοιχεία της Μαύρης Βίβλου του Οικουμενικού Πατριαρχείου και τα στοιχεία τα οποία ελήφθησαν υπόψη όταν πλέον υπεγράφει η συνθήκη των Σευρών, η οποία δεν εφηρμόστη για λόγους τους οποίους ασφαλώς ξέρετε και δεν είναι του παρόντος. Το 1914 έως 19 στην Μικρασία, Αρμενία, Κουρδιστάν, ο πληθυσμός ήταν 12,5 χοντρικά εκατομμύρια κάτοικοι. Από αυτούς οι Έλληνες χριστιανοί Ορθόδοξοι ανήρχονται ως τα 2.845.000. Με την ανταλλαγή των πληθυσμών του 23 πέρασαν στην Ελλάδα 1,5 εκατομμύριο περίπου άνθρωποι. Έχουμε δηλαδή εκ της συγκρίσεως των αριθμών ένα κοινό 1.345.000 ψυχών, οι οποίοι είναι αυτοί οι οποίοι έχασαν τη ζωή τους αμέσως ή εμέσως, αμελέτα μπουρού και κακουχίες, κατά την σκοπουμένη περίοδο. Με απλά λόγια, 665 άνθρωποι την ημέρα, 665 άνθρωποι την ημέρα έχαναν τη ζωή τους. Αν αυτό δεν είναι γενοκτονία, τότε βγαίνουμε από κάθε έννοια λογικής, αν και η απόφαση που σας προανέφερα του Οργανισμού Ηνωμένων Εθνών περί γενοκτονίας δεν καθορίζει αριθμό για το χαρακτηρισμό μιας πράξεως ως ανθρωποκτονίας. Να υπενθυμίσω ότι στην διπλανή Σερβία για τους τα 8.000, δεν είναι λίγοι, στη Στρεμπένιτσα, πήγε ο πρόεδρος του κράτους, στρατηγοί, υπουργοί, πέρασαν από διεθνές δικαστήριο. Και εδώ μιλάμε για 665 ανθρώπους την ημέρα. Γενοκτονία λέει ότι έγινε η προδιετίας απόφαση της Βουλής της Σουηδίας, με την οποία αναγνωρίζει την γενοκτονία των χριστιανικών πληθυσμών της Μικράς Ασίας. Γενοκτονία λέει εμέσως ότι έγινε η προέτους εκδοθής απόφαση του Κογκρέσου των Ηνωμένων Πολιτειών με αριθμό 306. Είναι μία απόφαση με 8 επειδή για να καταλήξει στο διατάφτα. Στο 5ο καθορίζει ότι από πρόθεση κατεστράφησαν ή εφωνεύτησαν περισσότερα από 2 εκατομμύρια χριστιανοί.
είναι μια έμεση αναγνώριση των διατάξεων που περιέχει η απόφαση του ΟΗΕ περί γενοκτονιών στο άρθρο 2. Γενοκτονία έγινε, όπως αποδέχεται η απόφαση της Διεθνούς Ενώσεως Μελετητών Γενοκτονιών με την από 1η Δεκεμβρίου 2007 απόφαση της. Γενοκτονία έγινε, όπως αποδεικνύουν οι μελέτες διαπρεπών ερευνητών, όπως ο Τζάις Μίλτον, Paradise Lost, Σμύρνα 1922, Ρόσμαζη Χαουσπιάν, μια λαμπρά κυρία, είχα την τύχη, το έργο της είναι το Σμύρνα 1922 και είχα την τύχη να τη γνωρίσω πριν από μερικές μέρες, όταν με κάλεσε το Πανεπιστήμιο της Νέας Υόρκης να μιλήσω για τη Σμύρνη των Ελλήνων. Και ήταν εκεί. Ο Τζορτζ Χόρτον, η κατάρα της Ανατολής. Ο Χέρι Μορκεντάου, ο Ένας Χεμιγουέι, στην αρθρογραφία του στην εφημερίδα Toronto Post και στο βιβλίο του «Στο και της Σμύρνης», ο Φελίξ Σαπιό, ο οποίος με άρθρα του και φωτογραφικό υλικό για την χωρίς λόγο και πριν από την έναρξη του Πρώτου Παγκοσμίου Πολέμου καταστροφή της Φώκιας. Ο Φελίξ Σαπιό, κυρίες και κύριοι, ίσως είναι ο ιδιαίτερα άγνωστος, σημαντικός ερευνητής, ο τρίτος μετά το Χόρτον και τον Μορκεντάου, που έχει αναφερθεί στο θέμα της καταστροφής της Μικρασίας. Γενοκτονία μαρτυρούν οι προσωπικές αφηγήσεις δεκάδων χιλιάδων παθόντων και Ελλήνων και ξένων συγγραφέων, οι οποίοι περιγράφουν τα γεγονότα της περίοδου αυτής. Γενοκτονία έγινε όπως οι ίδιοι Τούρκοι ερευνητές και δημοσιογράφοι περιγράφουν. Εδώ έχω επιλέξει 3 από αυτούς, τους οποίους πολύ σύντομα θα σας πω τι λένε. Ο δημοσιογράφος Ορμάν Κεμάλ Τζεντής, σε άρθρο του στην εφημερίδα του Ντέιτζαμάν το 2011, 19 Μαΐου, με το τίτλο «Who burned down Izmir», ποιος έκαψε τη Σμύρνη, αναφέρει την προσωπική αποδοχή από τον Μουσαφά στο προσωπικό του βιογράφο Φαλίχ Ριφκή Αταΐ, ότι τη Σμύρνη έκαψε ο Νουρεντίν Πασάς. Νουρεντίν ήταν ο διοικητής των πρώτων τμήματων που μπήκαν στη Σμύρνη, κατ' εντολή του. Και η εξήγηση είναι ότι όταν του είπε γιατί την καίμε, αφού είναι δική μας, είπε την είναι δική μας τώρα. Δεν ξέρουμε τι θα γίνει μετά από 5 χρόνια, 10 χρόνια, 100 χρόνια. Ξεριζώστε τα πάντα, ακόμα και τα νεκροταφεία. Να μην έχουν καμία ρίζα επιστροφής. Όπως πίστευε η μητέρα μου, όπως αναφέρθη προηγουμένως στην αφήγηση. Οι εκτιμήσεις των Αμερικανών ερευνητών για τον αριθμό των θυμάτων στη Σμύρνη ποικίλει από 10.000 νεκρούς έως και περισσότερους από 100.000 νεκρούς. Αλλά και οι 10 είναι πάρα πολύ για 7 μέρες. Ανάλογη αναφορά κάνει ο επίσης διαπρεπής επιστήμονας Τανέρ Αξάν στο βιβλίο του «Τα εγκλήματα των νεότουρκων κατά της ανθρωπότητος, η αρμενική γενοκτονία και η εθνοκάθαρση στην Οθωμανική Αυτοκρατορία», εκδόσεις Princeton University Press 2012, σελίδα 219, όσοι θέλετε να ασχοληθείτε με περισσότερο από αυτά. Τέλος, η διαπρεπής ερευνήτρια Αντριάννα Μουίρ Απλεμπάουμ στην τελευταία τετραμηνιαία επιστημονική έκδοση Middle East Quarterly Winter του 2013 στη σελίδα 3 έως 15 αναφέρει σε ελεύθερη μετάφραση, έχω επιλέξει ένα μικρό κομμάτι, χωρίς αυτό να μην είναι απομόνωση εκφράσεως όπως συνήθως λένε και επομένως αλλοιώσαμε ό,τι είχε στη σκέψη της.
Λέει, η σύγχρονη τουρκική δημοκρατία δημιουργήθηκε στηριγμένη σε δύο μνημιώδεις εγκληματικές πράξεις. Τη μαζική κλοπή, παύλα αποστέρηση ξένων περιουσιών και τη δολοφονία. Στην γενοκτονία δηλαδή των Αρμενίων το 1915-16 και στην εθνοκάθαρξη των Ελλήνων με αποκορύφωμα το 1923. Άλλα έθνη ιδρύθηκαν είτε από μετανάστευση, είτε από κατάκτηση, είτε από πολέμους για την εθνική απελευθέρωσή τους, είτε από πολέμους αυτοάμυνας ή πράξεις σταδιακής ενοποίησεώς τους, αλλά η Τουρκία είναι η μοναδική χώρα η οποία έχει δημιουργηθεί στηριγμένη σε μία πράξη γενοκτονίας. Αυτά τα λίγα ήθελα να σας πω. Ευχαριστώ για την υπομονή σας και έχουμε χρόνια πολλά σε όλες σας. Ευχαριστούμε τον κύριο Τσίρκα και παρακαλώ την Αντιπρόεδρο κυρία Μαργαρίτα Γεωργοπούλου στο βήμα. Καλησπέρα σας, καλώς ορίσατε. Σας εύχομαι όλους καλή χρονιά. Είναι ιδιαίτερη τιμή για μένα η ευκαιρία να αναφερθώ στον τιμόμενό μας συγγραφέα και εκδότη κύριο Γιώργο Καραμπελιά. Ο Γιώργος Καραμπελιάς γεννήθηκε στην Κάτω Αχαΐα, ο πατέρας του ήταν έγκριτος δικηγόρος, είναι νυμφευμένος με την Χριστίνα Σταματοπούλου, γιατρό παθολόγο, διδάκτορα του Πανεπιστημίου των Παρισίων. Από το 1964 ως φοιτητής της ιατρικής συμμετείχε στη νεολαία Λαμπράκη. Μετά από το 1967 σπούδασε οικονομία στη Γαλλία. Συμμετείχε στο αντιδικτατορικό κίνημα και στο Μάη του 1968 σε ελληνικές και γαλλικές οργανώσεις. Το 1980 δημιούργησε το εναλλακτικό βιβλιοπωλείο και τις εναλλακτικές εκδόσεις. Από τις εκδόσεις αυτές έχουν εκδοθεί ως σήμερα πάνω από 120 τίτλοι στους τομείς της λογοτεχνίας, του δοκίμιου, της ιστορίας, των κοινωνικών κινημάτων, της οικολογίας. Το 1992 πήρε το μεταπτυχιακό δίπλωμά του από την Οικονομική Σχολή των Παρισίων, Παρί 7. Από το 1996 είναι εκδότης και αρχισυντάκτης του περιοδικού Άρδη. Και από το 2006 της εφημερίδας Ρήξη. Ο κύριος Καραμπελιάς αποτελεί ιδρυτικό και προεξάρχον μέλος της κίνησης πολιτών Άρδη. Το 2010 ο κύριος Καραμπελιάς με μία ομάδα πνευματικών ανθρώπων ιδρύουν την Εταιρεία Μελέτης Ελληνικού Πολιτισμού με κύριο σκοπό τη συμμετοχή στην σφυριλάτηση μιας συστηματικής αντίστασης απέναντι στον επιχειρούμενο καθολικό πολιτιστικό εξανδραποδισμό που πραγματοποιείται μέσα από τη ριζοτόμηση της ιστορίας του πολιτισμού και των παραδόσεων μας, την διαστρέβλωση της ιστορικής γνώσης, τον απορφανισμό και την εκπτώχευση της γλώσσας μας. Η Εταιρεία Μελέτης Ελληνικού Πολιτισμού εκδίδει και κυκλοφορεί το επιστημονικό περιοδικό Νέος Ερμής Ολόγιος. Πρόκειται για μία τετραμηνιαία λίαν επιμελημένη έκδοση με αντικείμενο την ιστορία, τις ανθρωπιστικές επιστήμες, την τέχνη, προτάσσοντας το αίτημα για έναν νέο διαφωτισμό. Ήδη έχουν εκδοθεί 6 τεύχοι. Ο Γιώργος Καραμπελιάς έχει αναλύσει σε βάθος την στρατηγική του νέου Οθωμανισμού. Στο εξαίρετο συλλογικό έργο «Νέο Οθωμανισμός» ο συγγραφέας πολύ σωστά επισημαίνει ότι ο νέο Οθωμανισμός δεν αποτελεί πλέον μια εξωτερική απειλή για την Ελλάδα, αλλά συνιστά μια εσωτερική παράμετρο της πολιτικής και κοινωνικής ζωής, δεδομένου ότι έχουν δημιουργηθεί ομάδες οικονομικών συμφερόντων στην Ελλάδα και την Κύπρο που προωθούν και υποστηρίζουν τον νέο Οθωμανισμό. Έλληνες επιχειρηματίες συμπράττουν με τα τουρκικά συμφέροντα, καλλιτέχνες και συγγραφείς υπό το πρόσχημα της ελληνοτουρκικής φιλίας, απεργάζονται την άμβληση της
των ανακλαστικών του ελληνικού λαού. Ακαδημαϊκοί, δάσκαλοι και πανεπιστημιακοί εκαθαρίζουν τα σχολικά βιβλία από κάθε αναφορά στην αντίσταση εναντίον των Οθωμανών. Απαραίτητο συμπλήρωμα της ύπουλης πολιτισμικής διείσδυσης του νεοοθωμανισμού είναι τα τουρκικά σύριαλ που προβάλλονται στην ελληνική τηλεόραση. Η υποταγή μας στα τουρκικά κελεύσματα είναι πλέον συνειδητή επιλογή των ελληνικών διαβρωμένων παρασιτικών ελίτ. Το κλίμα παραίτησης και παρακμής, το οποίο σκοπίμως είχε καλλιεργηθεί, ευνοεί την νεοοθωμανική διείσδυση στην πατρίδα μας. Σημαντική διαπίστωση επίσης του Καραμπελιά είναι και η χειραγώγηση των μειονοτήτων εκ μέρους της Τουρκίας, ώστε αυτές να μεταβληθούν στα χέρια των Τούρκων σε όπλο για την υποταγή της Ελλάδας στην τουρκική πολιτική. Είμαστε υποχρεωμένοι να σηκωθούμε από το χώμα που μας έχουν ρίξει και να παλέψουμε όπως ταιριάζει σε εκείνους που πίσω τους έχουν τέτοιους προγόνους, ώστε να συνεχίσουμε να έχουμε απογόνους. Και την ιστορία τη γράφουν πάντα όσοι βαδίζουν ορθοί και ασυμβίβαστοι. Βροντοφωνάζει ο Γιώργος Καραμπελιάς και αυτόν τον άνθρωπο ο Σύλλογος Κωνσταντινοπολιτών τιμά επαξίως σήμερα. Ευχαριστώ. Ακολουθεί η τίμηση και η απονομή της τιμητικής πλακέτας και του τιμητικού διπλώματος, καθώς και η αντιφώνηση του τιμωμένου κυρίου Γιώργου Καραμπελιά. Σύλλογος Κωνσταντινοπολιτών, έτος ιδρύσεως 1928, βραβείων Ακαδημίας Αθηνών, τίμησης. Ο Σύλλογος Κωνσταντινοπολιτών, συνεχιστής των βυζαντινών παραδόσεων και ιδεωδών, ιδιαιτέρως δε των υψηλών πνευματικών εντολών της Βασιλείδος των Πόλεων, στην πραγματοποίηση των εθνικών και εκπολιτιστικών επιδιώξεών του, τιμών τους εκφραστάς των νοημάτων αυτών, τιμά τον συγγραφέα και εκδότη κύριον Γεώργιον Καραμπελιά, για την καταλυτική συμβολή αυτού στην διαμόρφωση ενός νέου οράματος για τον ελληνισμό. Για το Διοικητικό Συμβούλιο εν Αθήνες, τη 27η Ιανουαρίου 2013, ο Πρόεδρος Αντώνιος Λαμπίδης, ο Γενικός Γραμματεύς Νικόλαος Βασιαγιώργης. Μασιτικός. Σας ευχαριστώ πολύ όλους. Ευχαριστώ καταρχάς το Σύλλογο Κωνσταντινοπολιτών, το Διοικητικό Συμβούλιο που με τίμησε σήμερα πραγματικά με αυτή του την εκδήλωση, και νομίζω ήδη ο κύριος Τσίρκας μίλησε πριν για το τι συνέβη. Να πούμε και δύο λόγια, εγώ θα πω δύο λόγια για το τι θα μπορούσε και θα έπρεπε ίσως να συμβεί. Καταρχάς, αναφέρθηκε το βιβλίο μου το 1922. Αυτό ίσως είναι και η αφετηρία της σχέσης μου, εμένα ενός παλαιοελαδίτη, που είμαι από την Πελοπόννησο, με τους Κωνσταντινοπολίτες και τους ανθρώπους που έρχονται από τη Μικρασία. Ο ελληνισμός, όπως ξέρετε, στην ιστορική του διαδρομή είχε δύο πτέρυγες. Η μία πτέρυγα ήταν η ελληνική Χερσόνησος, μεγάλες, είχε κι άλλες, αλλά οι κυριότερες. Η μία ήταν η ελληνική Χερσόνησος και η άλλη η Μικρασία και η Κωνσταντινούπολη και η Μαύρη Θάλασσα. Αυτές οι δύο πτέρυγες συγκροτούν ιστορικά, διαχρονικά, αυτό που λέμε ελληνισμό. Αυτή είναι η πραγματικότητα του γένους μας για μερικές χιλιάδες χρόνια. Δεν θα επιμείνω στην ιστορική αυτή διαδρομή, τις περιπέτειες που πέρασε. Σημασία έχει ότι το 1922 πραγματοποιείται μια ιστορική τομή
αποφασιστικής σημασίας για τον ελληνισμό. Χάνει με βίαιο τρόπο, με γενοκτονία, ολοκληρώνεται αυτό το έργο, το οποίο άρχισε στο Ματζικέρτ το 1071 με την έλευση των τουρκικών φύλων, ολοκληρώνεται το 1922 με τραγικό τρόπο, έτσι, η εκδίωξη του ελληνικού κόσμου από τον ένα του πνεύμονα. Γι' αυτό εξάλλου το Αιγαίο αποτελούσε το κέντρο του ελληνικού κόσμου, έχοντας από τη μια πλευρά, έτσι, τη Μικρασία και από την άλλη πλευρά την Ελλαδική Χερσόνησο. Και θα δείτε ότι το βλέπετε πολύ καθαρά στις πόλεις των νησιών μας, του Ανατολικού Αιγαίου, που είναι στραμμένες προς την Μικρά Ασία, διότι εκεί βρισκόταν έτσι, ο πνεύμονας του ελληνισμού με τον οποίο είχαν μεγαλύτερη επαφή. Όταν λοιπόν με το 1922 τέλειωσε μια ιστορική διαδρομή μερικών χιλιάδων χρόνων και η Ελλάδα, σύμφωνα με μια φράση της Αρβελέρ, είναι ίσως η μόνη ευρωπαϊκή πρωτεύουσα, η μόνη ευρωπαϊκή χώρα που έχασε την πρωτεύουσά της, και πρωτεύουσά της ήταν η Κωνσταντινούπολη. Αυτή ήταν η ιστορική πρωτεύουσα του ελληνισμού. Εξάλλου μην ξεχνάτε, γράφω ένα βιβλίο τώρα για αυτή την περίοδο και ξαναείδα ότι το 1818, για παράδειγμα, η φιλική εταιρεία έκανε έδρα της στην Κωνσταντινούπολη. Έδρα της φιλικής εταιρείας που αποπειράθηκε, μετά δηλαδή την Οδυσσό που δημιουργήθηκε, ήρθαν στην Κωνσταντινούπολη και κάτω από τη μύτη του Σουλτάνου, διότι εκεί ήταν το κέντρο του ελληνισμού, εκεί εγκαθιδρύθηκε και η έδρα της φιλικής εταιρείας. Επομένως, μία ολόκληρη περίοδος τελείωσε. Για πολλά χρόνια, όπως η μητέρα του κυρίου Τσίρκα, περίμεναν οι άνθρωποι ότι ίσως είναι δυνατό να επιστρέψουν. Εκείνο όμως που εναπόκειται σε εμάς είναι να γίνει κάτι άλλο. Αυτή η παράδοση, η οποία έκανε τον ελληνισμό να μην είναι απλά ένα έθνος γεωγραφικά εντοπισμένο σε ένα σημείο. Αυτό είναι στην ιστορική του διαδρομή, ήταν πάντα κάτι πιο ευρύχωρο. Αυτό που λέγαμε, που το ονόμαζαν στο παρελθόν γένος, ο ευρύτερος ελληνισμός, που σήμερα έχει ακόμα ένα σημαντικό του κομμάτι που λέγεται Κύπρος και το οποίο το ξεχνάνε οι Έλληνες. Είναι το τελευταίο κομμάτι αυτής της μεγάλης ιστορικής διαδρομής που μας συνδέει με κάτι μεγαλύτερο από μια μικρή βαλκανική ταυτότητα. Μας συνδέει με μια ιστορική διαδρομή η οποία μας κάνει να είμαστε ένα μεγάλο έθνος, παρόλο που είμαστε γεωγραφικά και πληθυσμιακά πολύ μικρότεροι σήμερα. Γι' αυτό εξάλλου και μια ορισμένη ιστορική σχολή, αρχικώς από το Φαλμεράιερ και μετά το 1964 από τους Εγγλέζους, τον κύριο Μάγκο, τον κύριο Τζένκινς και άλλους, προσπαθεί να μας πείσει ότι είμαστε ένα καινοφανές έθνος που δημιουργήθηκε μετά το 1830. Γι' αυτό το έχετε προσέξει, παλιότερα λέγαμε έθνος κράτος. Τώρα τελευταία μας έχουν περάσει το κράτος έθνος. Δηλαδή το κράτος δημιουργεί το έθνος. Αυτή η αλλαγή, η σημασιολογική, είναι πάρα πολύ σημαντική, δεν την προσέχουμε, διότι παραπέμπει σε εκείνη τη θεωρία η οποία έγινε κυρίαρχη στα πανεπιστήμια μας τα προηγούμενα χρόνια δυστυχώς και η οποία λέει ότι οι Έλληνες είναι ένα καινοφανές έθνος το οποίο αποτέλεσε συσσωμάτωση πολλών άλλων. Οι Μικρασιάτες εξελληνίστηκαν. Ήμουνα κι εγώ σε ένα συνέδριο για τη Σμύρνη πρόσφατα και άκουγα για τον εξελληνισμό των Μικρασιατών τον 19ο αιώνα. Εξελληνίστηκαν, ήταν Ρωμιοί και όχι Έλληνες, έχουν κάνει αυτού του τύπου το παιχνίδι, ενώ Ρωμιοί σε όλη μας την παράδοση ξέρουμε πολύ καλά ότι είναι ταυτόσιμο με τους Έλληνες. Έγινε λοιπόν μια ολόκληρη συστηματική προσπάθεια η οποία ξεκινάει από τους Εγγλέζους, από τα αγγλικά πανεπιστήμια
και από την έδρα Κοραής. Η έδρα Κοραής, ξέρετε, είναι η έδρα που έχουμε στην Αγγλία για τις ελληνικές σπουδές, την οποία είχε ιδρύσει ο Ελευθέριος Βενιζέλος. Σε αυτή την έδρα, λοιπόν, πρότασε ένα κείμενο το οποίο έχει δημοσιευτεί μάλιστα στις εποχές το 1965, οι παλιότεροι θα θυμώνται τις εποχές στο περιοδικό. Ο κύριος Μάγκο ξανάφερε τη θεωρία του Φαλμεράιερ. Γιατί εκείνη την ιστορική στιγμή, γιατί ήταν δεμένο με το Κυπριακό. Τότε οι Εγγλέζοι ξανάβαλαν μπροστά αυτό που είχαν εγκαταλείψει ο Φαλμεράιερ στο παρελθόν, τη θεωρία του πρόσφατου ελληνικού έθνους, το οποίο δεν έχει ρίζες πίσω από την τουρκική κατάκτηση. Αυτό τι σημασία έχει σήμερα, θα πείτε για ποιο λόγο το συζητάμε. Διότι περνώντας σε μια εποχή που ερχόταν η λεγόμενη παγκοσμιοποίηση και έτειναν να δημιουργηθούν υπερεθνικοί οργανισμοί, εάν όντως ισχύει αυτό το σχήμα, τότε υπάρχει ένα κυπριακό έθνος, και όχι, οι Κύπροι δεν είναι Έλληνες, θα έχετε ακούσει για τον Νεοκυπρίους και τη θεωρία που πέρναγε τα τελευταία χρόνια στην Κύπρο, ότι μια και έχουμε ένα κράτος κυπριακό και μια και το κράτος συγκροτεί το έθνος, έχουμε ένα κυπριακό έθνος, οι Κύπροι δεν είναι Έλληνες, και μπορούμε να περάσουμε σε μια ευρύτερη ευρωπαϊκή ταυτότητα, στην οποία θα έχουμε ξεχάσει την ιδιαίτερη εθνική μας ταυτότητα. Εξάλλου είχαμε και μια επίτροπο στην Ευρώπη, η οποία έλεγε να κάνουμε τα αγγλικά επίσημη γλώσσα της Ελλάδας. Αυτό δεν είναι τυχαίο, ούτε δεν